Σε αυτή την εκπομπή θα μιλήσουμε για το μηχανισμό του άγχους, για έναν πρωτόγονο αμυντικό μηχανισμό επιβίωσης, πάλι, φυγή, πάγωμα. Η αντίδραση μάχη, φυγή, πάγωμα είναι γνωστή και ως αντίδραση οξέους άγχους. Είναι ψυχολογική αντίδραση που ενεργοποιείται με το που παρουσιαστεί μια απειλητική κατάσταση, είτε διανοητικά είτε σωματικά. Η αντίδραση αυτή περιγράφηκε για πρώτη φορά το 1920 από τον Αμερικανό φυσιολόγο Κάνον, που συνειδητοποίησε ότι μια αλυσίδα ταχαίως εμφανιζόμενων αντιδράσεων μέσα στο σώμα βοηθά στην κινητοποίηση των πόρων του οργανισμού για την αντιμετώπιση απειλητικών περιστάσεων. Το ένστικτο της αυτοσυντήρησης είναι ενσωματωμένο σε κάθε ζωντανό οργανισμό στον πλανήτη μας και στα ζώα. Αυτό το ένστικτο εκδηλώνεται με πολλούς τρόπους, συμπεριλαμβανομένου του αμυντικού μηχανισμού επιβίωσης, μάχη, φυγή, πάγωμα. Αυτός ο μηχανισμός είναι μια από τις πρωτόγονες και αυτόνομες, προσέξτε, λειτουργεί αυτόνομα προσαρμογές στο σώμα μας. Αυτό το σύστημα ανταπόκρισης συνδέεται άμεσα με τα παλαιότερα σε εξελικτική κλίμακα τμήματα του εγκεφάλου στο νευρικό μας σύστημα. Έτσι. Αυτός ο βιολογικός μηχανισμός επιβίωσης που έχει δηλαδή όταν έρχομαι αντιμέτωπος με μία τραυματική εμπειρία, ενεργοποιείται η φυγή ή η μάχη ή το πάγωμα και η παράδοση. Το πώς αφομοιώνουμε ένα βίωμα, ένα τραύμα δηλαδή ο καθένας, πώς το καταγράφει, και από τη θεωρία του Σπέρι σχετικά με τον εγκέφαλο και τα δύο αυτόνομα αλλά αλληλοεξαρτώμενα μέρη του εγκεφάλου, έτσι. Όταν βιώνουμε μια τραυματική εμπειρία, ο οργανισμός βιώνει ένα σοκ. Τα δύο ημισφαίρια δεν συνεργάζονται και αποσυνδέονται, με αποτέλεσμα να μπλοκάρεται η επικοινωνία τους και κατ' επέκταση να κλειδώνεται η εμπειρία αυτή στο νευρικό μας σύστημα. Έτσι δηλαδή κάπως. Και έτσι κατά τη διάρκεια αυτής της αντίδρασης το σώμα μας απελευθερώνει ορισμένες ορμόνες, ανδρεναλίνη, κορτιζόλη, επιταχύνει τον καρδιακό ρυθμό, επιβραδύνει την πέψη, μετακινεί τότε τη δύναμή μας και τη ροή του αίματος στα πόδια, αλλάζοντας έτσι αυτόνομες νευρικές λειτουργίες και δίνοντας στο σώμα μια έκρηξη ενέργειας και δύναμης για να μπορέσει να ανταπεξέλθει, έτσι. Η χημεία του σώματος τον βοηθάει να ανταπεξέλθει στον κίνδυνο. Ο σκοπός όμως αυτής της αντίδρασης είναι ακριβώς αυτός. Είναι να έχει τη δυνατότητα το σώμα μας να ανταπεξέλθει σε ένα φυσικό κίνδυνο ή απειλή, με το να παλέψει ή να τρέξει. Και όταν η απειλή εξαφανιστεί, τότε να επιστρέψουμε ξανά στην κανονική λειτουργία και στη χαλάρωση, έτσι, όταν σταματήσει να υπάρχει απειλή. Τώρα, οι περιοχές του εγκεφάλου που αλληλεπιδρούν μεταξύ τους και δημιουργούν ένα βιολογικό κύκλωμα και συμμετέχουν στην εκδήλωση αυτών των εκδηλώσεων άγχους είναι η αμυγδαλή, η οποία συντονίζει τη συναισθηματική αντίδραση, ο προμετωπιαίος φλοιός, ο οποίος αποτελεί την έδρα των λειτουργιών της σκέψης, έτσι. Ο υπόκαμπος, τον οποίο πραγματοποιείται η διαδικασία μάθησης και η σύνδεση των εξωτερικών και εσωτερικών ερεθισμάτων με τις συναισθηματικές μας αντιδράσεις.
και ο υποθάλαμος και το στέλεχος που ευθύνονται κατά κάποιο τρόπο για τις νευροενδοκρινικές εκδηλώσεις. Οπότε και για τις σωματικές αντιδράσεις, όπως είπαμε πριν, έτσι. Όταν ενεργοποιείται αυτός ο αυτόνομος μηχανισμός, τότε παράγονται διάφορες ορμόνες. Τώρα, τα τραυματικά συμπτώματα ακολουθούν μια σπυροειδή πορεία που ξεκινάει με πολύ πρωτόγονους βιολογικούς μηχανισμούς. Και εκεί δηλαδή υπάρχει η αντίδραση αυτή που λέμε το πάγωμα, η ακινησία, ένας μηχανισμός άμυνας που προέρχεται από τον ερπετοειδή εγκέφαλο και αντιδρώντας στον κίνδυνο ο οργανισμός ή θα παλέψει ή θα τρέξει να φύγει ή θα παγώσει. Η αντιλόπη δηλαδή όταν την κυνηγάει ένα λιοντάρι θα τρέξει στην αρχή, αν δει ότι δεν τα καταφέρνει θα παγώσει, θα κάνει την πεθαμένη ώστε το λιοντάρι να φύγει, να στρέψει την προσοχή του αλλού, αλλά εκείνη την ώρα η αντιλόπη έχει την αυτόνομα πάλι να το αποσυνδέσει όλο αυτό το μηχανισμό και εκεί που το λιοντάρι θα τη θεωρεί πεθαμένη να τρέξει και να φύγει ώστε να μπορέσει να γλιτώσει, έτσι. Λοιπόν, οπότε μετά αυτές οι αντιδράσεις αποτελούν τμήματα ενός ενοποιημένου αμυντικού συστήματος. Όταν οι αντιδράσεις πάλης ή φυγής, όπως είπαμε και με την αντιλόπη, ούτε να πάλευε μπορούσε, ούτε να τρέξει τελικά πρόλαβε, οπότε δεν ήταν αποτελεσματικές, ο οργανισμός ενστικτωδώς συρρικνώνεται και κινείται προς την τελευταία του επιλογή, την αντίδραση του παγώματος. Έτσι, και όταν τότε έχει μπει ο οργανισμός, έχει μάθει αυτή την αντίδραση, ή του να παλεύει ή του να τρέχει, να είναι σε φυγή, σε κάποια άτομα δηλαδή πώς λειτουργούν παραπάνω με το να παλεύουν ή με το να τρέχουν, ή τελικά κάποια άτομα να παγώνουν. Οπότε καθώς συρρικνώνεται έτσι η ενέργεια που θα είχε εκφορτιστεί κατά τη διάρκεια του τρεξίματος ή της πάλης, αυτή η ενέργεια δεσμεύεται μέσα στο νευρικό σύστημα και σε αυτή τη συναισθηματική και αγχώδη κατάσταση έχουμε δηλαδή ότι ματαιώθηκε η αντίδραση στην πάλη, αλλά αυτό μεταβάλλεται σε οργή, και ματαιώθηκε η αντίδραση φυγής, οπότε δίνει τη θέση της στην αδυναμία και στην ανημποριά. Ένας οργανισμός δεν θα μπορέσει ποτέ να αποφορτιστεί από αυτή τη συσσωρευμένη ενέργεια, τρεπόμενος, αν τρέχει δηλαδή κάποιος, δεν πρόκειται να καταπολεμήσει αυτόν τον μηχανισμό. Αν ο οργανισμός δεν μπορέσει τελικά να βγάλει αυτή τη συσσωρευμένη ενέργεια και να εκμηδενήσει την απειλή, τότε το άτομο θα έχει καταγράψει μια ισχυρή τραυματική εμπειρία. Οπότε ένα άλλο σενάριο πάλι της συσσόρευσης αυτής της ενέργειας, θα βγει δηλαδή η οργή, ο τρόμος, η ανημποριά, φτάσουν σε τέτοιο επίπεδο ενεργοποίησης που θα κατακλείσουν όλο το νευρικό σύστημα, τότε η ακινησία θα αναλάβει δράση και το άτομο θα καταρρεύσει. Βλέπετε δηλαδή πόσο σημαντικά είναι όλα αυτά. Τα άγρια ζώα είναι οι δάσκαλοι μας. Η ικανότητα των ζώων να ξεπερνάνε άμεσα ένα απειλητικό συμβάν. Μας δίνουν δηλαδή μια κατεύθυνση που μπορεί να ανοίξει το δρόμο προς έμφυτες θεραπευτικές ικανότητες που όλοι έχουμε. Πρέπει να δώσουμε δηλαδή προσοχή στη ζωώδη μας φύση για να βρούμε τις ενστικτώδεις πρακτικές που απαιτούνται προκειμένου να απελευθερωθούμε από αυτές τις εξουθονετικές ενέργειες συνέπειες του τραύματος. Θέλουμε να μάθουμε να χαλαρώνουμε,
και να μπαίνουμε στο σώμα και τότε να μπορούμε να απελευθερώσουμε και να αποσυνδέσουμε αυτόν τον μηχανισμό, τον αυτόνομο, που λειτουργεί είτε σκεφτόμενοι ένα σενάριο αρνητικό. Όταν σκεφτόμαστε ένα σενάριο αρνητικό, τότε όλος ο οργανισμός νιώθει την απειλή σαν αυτό να γινόταν πραγματικά. Οπότε πώς θα αποσυνδέσουμε τον εαυτό μας από όλη αυτή τη διαδικασία? Μπαίνοντας στο σώμα, ερχόμενοι στο εδώ και τώρα, έτσι, πρέπει να έρθουμε στο εδώ και τώρα, στο σώμα μας. Με το που έρχεται μια αρνητική σκέψη, να μην τη συνεχίσουμε, γιατί όλο το σώμα βιώνει όλο αυτή τη σκέψη σαν πραγματική και παράγει, όπως είπαμε πριν, αδρεναλίνη, κορτιζόλη και γίνεται όλη αυτή η τοξική κατάσταση που μας δηλητηριάζει, και αυτό όλο είναι και εθιστικό, ειδικά στις σχέσεις με συνεξάρτηση. Παρουσιάζεται αυτή η διαδικασία η χημική σαν ένα μια εθιστική κατάσταση, η οποία μας αναγκάζει να ξαναβάλουμε τον εαυτό μας να νιώσει απειλή και να ξαναπάρουμε αυτή την αδρεναλίνη, κορτιζόλη ή το πάγωμα και την ακινησία. Και εδώ η θεραπεία έρχεται με τη συνεργασία των δύο ημισφαιρίων. Έτσι, ένα βίωμα τραυματικής εμπειρίας δεν αφομοιώνεται αν δεν συνεργαστούν τα δύο ημισφαίρια για να το επεξεργαστούν. Δηλαδή, μια πλευρά, το αριστερό ημισφαίριο, που είναι η δομή που μορφοποιεί το φυσικό και νοητικό μας κόσμο, είναι οι γνωστικές λειτουργίες και η ενιολογική δομή της γλώσσας, οι ταξινομήσεις που κάνουμε, έτσι, η λογική μας, όλο αυτό έχει να κάνει με το αριστερό ημισφαίριο. Και απ' την άλλη, το δεξί ημισφαίριο φτιάχνει σύνολα, εικόνες, αναπαραστάσεις. Εκεί παίρνουν μορφή τα βιώματά μας χωρίς λόγια. Έτσι και η αλλαγή θεωρείται ότι είναι πρωταρχικό θέμα του δεξιού ημισφαιρίου. Δεν γίνεται αλλαγή αν δεν μπορέσεις να ενώσεις τα δύο ημισφαίρια. Οπότε, σύμφωνα με το Janet, οι έντονες αντιδράσεις εμποδίζουν την ομαλή ενσωμάτωση αυτών των εμπειριών στα υπάρχοντα σχήματα μνήμης. Γιατί η αμυγδαλή εγκλωβίζει αυτές τις ιδιαίτερα στρεσογόνες εμπειρίες, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να περάσουν στα γλωσσικά κέντρα του εγκεφάλου, άρα να μην είναι δυνατή η γνωστική τους επεξεργασία. Δηλαδή εδώ μιλάμε για αυτό το άλογο, αυτό που δεν μπορεί να υποθεί. Οπότε αυτές οι εμπειρίες, κατά τη διάρκεια της εγγραφή τους, το τραυματικό βίωμα δηλαδή, λησμονιέται, όπως και τα συμπτώματα και τα συναισθήματα με τα οποία είχε συνδεθεί, αλλά έχουν καταγραφεί στο σώμα και επανέρχονται συνειρμικά με διάφορες αφορμές. Δηλαδή το σώμα μας ξέρει πολλά περισσότερα από ό,τι ξέρει το μυαλό μας, γιατί εδώ έχουν αποθηκευτεί και τα ευχάριστα αλλά και τα δυσάρεστα που περάσαμε. Λοιπόν, οπότε ό,τι δεν θυμάται το μυαλό, το θυμάται το σώμα με τη μορφή φόβου, πόνου, φυσικής ασθένειας ή ακόμα απλά και μίας δυσάρεστης αίσθησης. Έτσι, μία δυσάρεστη αίσθηση ή μία ευχάριστη αίσθηση. Όταν ας πούμε έχω μία θετική εμπειρία μιας ευχάριστης αίσθησης, ας πούμε για μένα όταν μυρίζω πασχαλιά, επειδή περνάγαμε καλά το Πάσχα στο χωριό, ένιωθα ευχάριστα, επειδή ήταν πολύ μεγάλες πασχαλιές ανθισμένες, και αυτό όταν έρχομαι ξανά κοντά σε μία πασχαλιά, αυτό με πάει στην ευχάριστη αίσθηση που είχαμε το Πάσχα στο χωριό. Έτσι είναι και οι δυσάρεστες καταστάσεις που σαν όλον το σώμα πια τις έχει αποθηκεύσει σαν εμπειρία, κατάσταση, συναίσθημα, σκέψη, το όλον.
Αυτό το όλον, όταν το βρούμε, και αυτό είναι το μέλημα της ψυχοθεραπευτικής διαδικασίας, είναι η αποκατάσταση της λειτουργίας και ο συντονισμός των απορριθμισμένων κυκλωμάτων του εγκεφάλου και ιδιαίτερα η επανενεργοποίηση του δεξιού ημισφαιρίου που επηρεάζει καθοριστικά την ικανότητα του ατόμου για συναισθηματική ρύθμιση. Έτσι, οπότε αυτό επιτυγχάνεται σε μεγάλο βαθμό μέσα από τη μη λεκτική επικοινωνία θεραπευτή-θεραπευόμενου ή ομάδας, η οποία προάγει το συντονισμό των δεξιών του ημισφαιρίων, καθώς όταν δύο άτομα συντονίζονται συναισθηματικά, συντονίζονται και σε επίπεδο φυσιολογίας. Έτσι, σύμφωνα με τον Γκόλεμαν, η ανάγκη του ατόμου να το νιώσουν φαίνεται να είναι καθοριστικής σημασίας όσον αφορά την αίσθηση ασφάλειας. Αυτή η οπτική ταιριάζει και με την προσέγγιση του Πίτερ Λεβίν, σύμφωνα με τον οποίο η παρουσία του θεραπευτή είναι καθοριστικής σημασίας για το ξεμπλοκάρισμα του τραύματος και την επαναφορά του ατόμου από το πάγωμα. Σύμφωνα με τον Λεβίν, το ψυχικό τραύμα ξεμπλοκάρει μέσα από το σώμα, μέσω της ενθάρρυνσης, της έκφρασης των σωματικών και συναισθηματικών αντιδράσεων που έχουν μπλοκάρει. Όταν μπαίνουμε δηλαδή και πλησιάζουμε μια αίσθηση του σώματος σε σχέση με μια κατάσταση που έχει βιώσει το άτομο, μπορεί το άτομο να αποκτήσει ξανά επαφή με τις αισθήσεις του και τελικά να μπορέσει να βιώσει την αλλαγή που χρειάζεται και να φύγει από το πολύ άγχος. Αυτά. Η λύση είναι να μπούμε μέσα από την τέχνη και το διαλογισμό, τους μύθους και όλη τη δουλειά με τα αρχέτυπα, να μπορέσουμε να σταματήσουμε αυτή την τοξική κατάσταση που παράγει ο αυτόνομος αυτός μηχανισμός επιβίωσης, πάλι φυγή πάγωμα, και να βιώσουμε την ελευθερία της πραγματικής ειρήνης μέσα στο σώμα μας και μέσα στη ζωή μας. Σας ευχαριστώ.